ακολουθήσει ο Παλβιράκ από τη μεγάλη ουγγρική ομάδα, από τη μεγάλη ουγγρική σχολή. Έπρεπε να τερματίσει συγκινημένη όλη της ομάδας του και θα ακολουθήσει ο Ηλίας ο Γκρόζος από τον Ευρωκόπη. Θα είναι ο επόμενος, ο Έλληνας αθλητής από την ακριτική περιοχή της Δράμας, από τον Ευρωκόπη. Τον Ευρωκόπη που έγινε γνωστό τα τελευταία χρόνια με το Frozen Peaks, με τους αγώνες που γίνονται εκεί. Πολλούς αγώνες κάνει ο νομός Δράμας, αλλά αυτοί οι αγώνες στον Ευρωκόπη κάνει και στο Ηπειρό Λύσε. Να λοιπόν ο Ηλίας ο Γκρόζος από το Μορφωτικό Πολιτικό Σύλλογο Παγωνερίου, από την υπέροχη Δράμα. Η σημαία νίκη θάνατος ήταν σωστά, εννοείται. Ηλία, προέρχεσαι από μια περιοχή τη Δράμα που έχει εκεί μεγάλους αγώνες, από τον Ευρωκάπ κάνει το Frozen Peaks, οπότε έχεις ωραία τοπία για να προπονείσαι, ίσως και πιο ελκυστικά για κάποιους άλλους που προπονούνται στην Αθήνα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχουμε πολύ ωραία βουνά, αλλά και εσείς δεν πάτε πίσω. Εσείς εδώ έχετε τα πρωτεία στους αγώνες δρόμου και εμείς εκεί το βουνό. Αλλά όλοι σας οι αγώνες είναι φοβεροί. Και ο δρόμος αθανάτων και ο ταξιδιωτικός, δεν έχουν να πούμε πολλά. Σημαντικό ήταν, το λέγαμε νωρίτερα με την ομάδα υποστήριξης για σένα, να τερματίσεις, σε περιμένει το άγαλμα και τα λέμε μετά. Έχει επιλέξει ο Ηλίας ο Γκρόζος να φοράει την σημαία της Μάνης, που έχει και διάφορα ονόματα που θα μάθω σε λίγο τι είναι γραμμένα εκεί, για όποιον δεν τα βλέπει.